ήμουνα μικρός. Η γιαγιά μου η Ρινιό έλεγε μία μαντινάδα. Και από εκεί πήρα το έμαθμα και προχώρησα. Συνειδητή επιλογή, η γιαγιά μου έλεγε στο Ψιλορίτη την κορυφή θα χτίσω ένα σχολείο, να μπαινοβγαίνει δάσκαλο με το χρυσό βιβλίο. Και έτσι, 80 ήμουνα σε ένα σχολείο στον Πάρνονα, το χωριό λεγόταν Κουπιά. Έκανα 3 χρόνια και πέρασα μια καλή ζωή, διότι είμαστε μακριά από τον κόσμο. Νερό δεν είχαμε, ρεύμα δεν είχαμε, δρόμο δεν είχαμε. Είχαμε ένα χωματόδρομο, νερό πίναμε από δεξαμενές υπόγειες και 2005 ήμουνα στο Ρέθυμνο. Ήταν κάτι διαφορετικό. Τα παιδιά είχαν λίγο, πώς να το πω, λίγο ξεθαρρέψει από το παλιό στυλ των παιδιών. Οι γονείς αρχίζαν και έκαναν κουμάντο στα σχολεία, σύλλογοι γονέων και κηδεμόνων, επέμβαιναν στο έργο δασκάλου, όσο βέβαια ήταν δυνατόν, όσο μπορούσαν. Οπότε εκεί άλλαζε λίγο το πράγμα. Ξεχνώσαμε σιγά σιγά το παλιό στυλ διδασκαλίας, μπαίναμε στα καινούρια. Θεωρούσαμε ότι είχαμε κάποιο έλεγχο πιο πάνω. Η μέθοδος διδασκαλίας ήταν διαφορετική. Εγώ βέβαια ακολούθησα τον ίδιο τρόπο μέχρι τα τελευταία μου από την αρχή. Και ο τρόπος μου ποιος ήτανε? Δεν ήθελα να μιλάω πολύ. Ήθελα να μιλάνε τα παιδιά. Εγώ ποτέ δεν δίδασκα. Έκανα ερωτήσεις και τα παιδιά απαντούσαν. Ήθελα να είμαι σε αυτό το στυλ. Δεν ήμουν όπως τα πρώτα χρόνια. Τι γινότανε? Έπαιρνε ο δάσκαλος το βιβλίο, καθόταν στην έδρα και διάβαζε και έλεγε και τα παιδιά ακούγανε. Εγώ από την αρχή δεν το ήθελα αυτό το σύστημα και ήμουνα κατευθείαν από μόνο τους τα παιδιά να μπορούν να αντιλήσουν γνώσεις, από μόνο τους να βρούνε. Έδινα τις κατευθύνσεις και τα παιδιά έβρισκαν τον τρόπο. Τα πρώτα χρόνια σχεδόν επιβαλλόταν οι τιμωρίες και από το Υπουργείο αλλά και από τους γονείς. Σου λέγανε, έλεγε ο δάσκαλος, το παιδί σου έκανε αυτό, λέει, δώσ' του ξύλο για να μην το κάνει ή τιμώρησέ το. Ήταν τιμωρίες. Και από τα παιδικά μου χρόνια που πήγαινα στο σχολείο ήταν ακόμα πιο πολλές τιμωρίες. Μετά το 80-81 άρχισαν οι τιμωρίες και σταματούσαν. Δεν μπαίναν τιμωρίες, το ξύλο βέβαια απαγορεύτηκε εντελώς, αλλά και οι άλλες τιμωρίες απαγορεύτηκαν. Κάπως έτσι. Βέβαια είχαν αλλαγή. Τα πρώτα χρόνια τα παιδιά φοβόταν τον δάσκαλο. Ενώ όσο περνούσε ο καιρός, παίζανε μαζί με τον δάσκαλο. Μάλλον ήταν πιο πάνω από το δάσκαλο, να το πω έτσι. Ενώ τα πρώτα χρόνια θα πήγαινε ο δάσκαλος στον δρόμο, τα παιδιά έφευγαν, παραμέριζαν από τον δρόμο και να μην τα δει ο δάσκαλος. Μετά δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Μαζί καθότανε, μαζί τρώγανε, μαζί. Πάντοτε είχαμε τους επιθεωρητές. Ο επιθεωρητής ερχότανε, καθότανε στην έδρα και σου λέγε κάνε μάθημα. Έκανε το μάθημα και αυτός έγραφε. Πολλές φορές του συστονόταν να πει το όνομά του ποιος ήταν. Είμαι ο επιθεωρητής. Καθόταν στην έδρα. Δάσκαλε, κάνε μάθημα. Έκανε το μάθημα, αυτό σημείωνε στο μπλοκάκι του και στο τέλος σου έκανε μια-δυο παρατηρήσεις. Ρέσαν αυτά, δεν τα ήθελα. Λίγο έπιανα από εδώ, από τα αυτά και λίγο του έκανα έτσι. Αυτό, πιο πολύ. Τιμωρίες, όχι, όρθιος που είχα ακούσει άλλους και βάζανε χαλίκια και γονατίζανε κάτω, όχι, δεν ήμουνα τέτοιος, δεν ήθελα. Δευτέρα τάξη συγκεκριμένα. Συνήθως όποιος δάσκαλος έκανε στην πρώτη, έπαιρνε και συνέχιζε τη Δευτέρα. Η δασκάλα που έκανε στην πρώτη λέει: εγώ αυτό το τμήμα δεν το ξαναπαίρνω, θέλετε διώξτε με, ό,τι θέλετε κάνετε, εγώ δεν το παίρνω. Ποιος θα το πάρει, εγώ ήμουν ο δάσκαλος ο πιο αρχαιός. Το συγκεκριμένο τμήμα δεν το έπαιρνε κανείς. Μου λέει ο διευθυντής, στρατή, να πάρεις το τμήμα. Εγώ παίρνω όλο πέμπτη έκτη τώρα, μου λέει δεν το παίρνει κανείς, τι θα κάνουμε. Εντάξει, το πάρω. Ήταν πολύ προβληματικό το τμήμα. Είχε πολλά παιδιά
με υπερκινητικά, με κακό χαρακτήρα, παιδιά που από το σπίτι είχαν προβλήματα και συνεχώς δημιουργούσαν προβλήματα. Με τίποτα. Στην πρώτη τάξη που το είχε η δασκάλα, έρχονταν στο γραφείο και τα πόδια ήταν μελανιασμένα. Τα παιδιά την κλωτσούσαν, τη δέρνανε, την ξεμαγιάζανε σε τέτοιο βαθμό. Όταν μπήκα εγώ στην τάξη, σιγά σιγά τα αντιμετώπισα αυτά τα προβλήματα. Συγκεκριμένα, μία κοπέλα που την έχασα κάποια στιγμή, εγώ τις πρώτες μέρες κλείδωνα την αίθουσα. Δεν καθόταν κανένα στο θρανείο. Τρέχανε, δερνότανε. Είναι μια κοπέλα που τη χάνω. Φωνάζω, Μανουέλα. Κάποια στιγμή ανοίγει το παράθυρο με τις κουρτίνες και βγάλει τα ρούχα της από τη μέση επάνω και μου λέει «Έπα είμαι, είδα θες». Εγώ τάγασα. Λέω «Κορίτσι μου, σιγά σιγά». Μια άλλη μέρα ένα άλλο κορίτσι μπαίνει στην τάξη, κρατάει μια πέτρα στο χέρι, δεν το είχα δει, και όπως κάτω ένα παιδί στο αυτό, μία, τα είναι το κεφάλι, αίματα, νοσοκομείο πήγαμε. Το συγκεκριμένο παιδί, ο Καυρός ο Νίκος, αυτό δεν καθόταν με τίποτα. Ευτυχώς ήταν μικρόσωμο και το είχα στην αγκαλιά μου και έκανα μάθημα. Όρθιος εγώ στην αγκαλιά ο Νίκος και έκανα το μάθημα. Σε τέτοιο βαθμό. Στον ένα μήνα τα παιδιά ήταν ηρεμότατα. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο τα κατάφερα, αλλά έγινε το καλύτερο τη μέρα. Κοίταξε, υπήρχε μια τάση, τα καλά παιδιά, οι καλοί μαθητές και τα καλά παιδιά, οι δάσκαλοι να τα προσέχουν περισσότερο και τα κακά παιδιά, οι κακοί μαθητές, να τα... Ως μαθητές είχαμε σκληρούς δασκάλους εμείς, σαν μαθητές. Και συγκεκριμένα ένας δάσκαλος δεν ήθελε ο καλός μαθητής να κάνει λάθη. Αν ο καλός μαθητής έκανε λάθη, έτρωγε τιμωρία αφάνταστη. Ένας κακός μαθητής έκανε λάθη. Κάποια στιγμή θυμάμαι στην πέμπτη δημοτικού που πήγα να αφαιρέσω κλάσματα και έκανα ένα λάθος. Δεν κατάλαβα το λάθος που το έκανα, δεν το κατάλαβα, μετά το συνειδητοποίησα, αλλά όταν μου έκανε δάσκαλος έτσι με τα δυο του χέρια, εγώ είδα αστεράκια, πραγματικά αστεράκια.